Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο δεύτερο part με... Δεύτερο part, δεν το λες στα αγγλικά. Πώς στα ελληνικά. Καλά. Στο δεύτερο επεισόδιο. Στο δεύτερο επεισόδιο. Είπες δεύτερο part. Κομμάτι, σιγά. τι σημαίνει στα ελληνικά part. Επεισόδιο. Το επεισόδιο part λέγεται. Ναι. Τέλος πάντων, μάλλον. Γράψεις και στα σχόλια τώρα. Λοιπόν, ωραία. Διορθώστε μας. Λοιπόν. Είχαμε μείνει στο σημείο που είχαμε βάλει το χυλό μέσα στον φούρνο για να φουσκώσει και να χαλαρώσει. Να ενεργοποιηθεί η μαγιά τέλος πάντων. Ναι. Και τώρα το έχουμε βγάλει. Εδώ είναι. Τον έχουμε βγάλει. Ωραία, αρχίζουμε τώρα. Και τώρα. Και είμαι σιγά σιγά. Τι θα κάνουμε. Το λάδι. Και είμαι σιγά Ναι, σιγά. μισό λεπτάκι. Και να μην σου πέσει μέσα. Να και το λάδι. Επειδή φοβάμαι λίγο εγώ σε άλλα πράγματα που είχαν γίνει στο παρελθόν. Λοιπόν, ωραία. Ωραία. Εγώ μάλλον θα λερωθώ εδώ πέρα. Θα λερωθεί. Θα παίρνω εγώ. Έχουμε πάρει ένα ποτήρι τώρα εδώ πέρα με νερό. Έλα. Θα παίρνω. Εσύ θα κάνεις έτσι και εγώ θα Εσύ θα τραβήξεις τώρα βίντεο, δεν θα κάνεις τέτοια πράγματα. Εγώ θα το κάνω. Εγώ θα λερωθώ βασικά. Α, ωραία. Εντάξει. Γιατί είναι δύσκολο κομμάτι τώρα. Εδώ θα παίξουμε λίγο με τη φωτιά τώρα. Αρχίζει και εκεί το λάδι τώρα. Okay. Και θα πρέπει να ρίχνουμε τώρα σιγά σιγά. Ωραία. Θέλει μια διαδικασία τώρα για να γίνει ο λουκουμάς. Δηλαδή πρέπει να βουτάω τώρα το χέρι μέσα. Στο χυλό και να το πιέζω και ανάμεσα δηλαδή από το δίχτυ και το αντίχειρα, αυτό που θα βγαίνει δηλαδή από το χυλό θα το αρπάζω με το κουταλάκι που θα το έχω βουτήξει πριν μέσα στο νερό. Ναι. Και θα το κάνω μηχανικά, θα γίνεται αυτό πέρα. Θα το αρπάζω μια τάκ, θα το ρίχνω μέσα. Και ο Θεός και η ψυχή του μετά τώρα τι θα βγει. Λοιπόν, εντάξει. Ναι. Έχει αρχίσει το λάδι και καίει. Θα σε βάλω σε καλύτερο σημείο. Ωραία, εδώ νομίζω είμαστε πιο καλά. Εντάξει, να ανοίξω λίγο τον απορροφητήρα. Να αρχίσει να ρουφάει. Ωραία. Ενώ είμαστε εντάξει. Ίσως να σε βάλω. Α, βρήκα καλύτερο σημείο. Μπορούμε να το σταματήσουμε και λίγο να πούμε τα δικά μας, να αρχίσουμε τη διαδικασία και μετά να τρέξουμε κι άλλο. Δεν θα σε βολέψει μετά να το πάρεις όμως. Δεν θα με βολεύει. Σταμάτησε εδώ λίγο, σε παρακαλώ, να σου πω κάτι. Παιδιά, ο μπαμπάς μου έχει κάνει μερικούς λουκουμάδες τώρα. Να δει εδώ πέρα είναι. Είναι οι πρώτοι λουκουμάδες τώρα αυτοί. Ναι, δεν έχουν γίνει ακόμα. Τους ανακατεύουμε έτσι να γίνουν, να ροδίσουμε λίγο. Ναι. Βασικά δεν θα ροδίσουμε. Θα πάρουν λίγο χρώμα, θα τους βγάλουμε, μετά θα τους ξαναβάλουμε μέσα στο λάδι. Γιατί, για να γίνουν τραγανοί, θα τους ξανατηγανίσουν δηλαδή. Για να γίνουν τραγανοί. Έτσι κάνει και ο Άκης. Και όντως, ήταν φοβερό. Οκ. Ωραία. Είμαστε εντάξει. Ο μπαμπάς τώρα έχει βγάλει μερικούς λουκουμάδες. Το πρώτο στάδιο είναι τώρα αυτό. Ναι. Και τηγανίζει τους υπόλοιπους. Γίνανε όπως γίνανε τέλος πάντων, εντάξει, μια χαρά. Όπως γίνανε, γιατί μετά θα τους ξανατηγανίσεις. Ναι, θα τους ξαναβάλουμε μέσα, ναι, για να γίνουν τραγανοί πολύ. Ναι, αυτό. Και να πάρει αυτό το χρώμα, το χρυσαφί. Αυτά. Παιδιά, τώρα πάμε για τρίτη φουρνιά. Είναι η τρίτη δόση. Ναι, είναι η τρίτη δόση. Και μάλλον θα βγει άλλη μια δόση μετά. Ναι, και θα τα ξανακάνουμε μπλουμ για να γίνουν τραγανά. Ναι, αυτό. Έχει κάνει τόσους. Έχει βάλει τόσους εδώ μέσα. Το δείχνει καλά. Και η ζύμη είναι τόσο. Είναι λάδι. λίγη ζύμη. Ναι, το προσέχω εγώ. Εντάξει. Γελάει. Έγινε, ωραία λοιπόν. Αυτά. Θες να πεις κάτι άλλο? Όχι. Συνεχίζουμε με την τέταρτη φουρνιά μετά. Έλα. Μετά, αυτά. Κι εγώ. Παιδιά, τεχνικό πρόβλημα. Το λάδι μου με έκαψε. Με έκαψε λίγο. Καλά, υγεία, δεν πειράζει. Ο μπαμπάς τώρα τους βγάζει, παιδιά. Να τους, από μακριά πάντα. Ξέρετε. Πάμε τώρα για την τέταρτη. Τώρα πάνε για ποια τέταρτη, γιατί Τέταρτη παρτίδα. για την τέταρτη παρτίδα λουκουμάδων, λουκουμάδων. Αυτό μυρίζουν πολύ ωραία, να ξέρετε. Είναι σκοτά. Αυτά, όχι δεν έχω. Ωραία παιδιά. Ναι, σιγανή.
Τώρα ο μπαμπάς μου έχει βάλει στην κατσαρόλα με το λάδι Τέταρτη παρτίδα. την τελευταία παρτίδα. Ναι. Τελευταία δεν ήταν. Ναι, δεν βγαίνουν άλλοι λουκουμάδες. Όσο είναι καλή κατσαρόλα, μπορεί να βάλετε παραπάνω, μπορεί να το κάνετε 3 παρτίδες, ξέρω εγώ. Μπλουμ μέσα. Ναι, όντως. Αλλά εμείς κάναμε αναμία. Μας περιορίζει γύρω-γύρω τώρα. Ναι, επειδή είναι έτσι. Εδώ είναι οι λουκουμάδες που έχουμε φτιάξει. Μυρίζουν σπέσια. Τέλος, εντάξει, υπόψη. Αυτό. Λοιπόν, τους αφήνουμε λίγο να ξεκουραστούν τώρα. Νομίζω έχουν γίνει πάρα πολύ όμορφοι οι λουκουμάδες μας. Και μετά τι κάνουμε? Θα ξαναζεστάνουμε το λάδι. Και θα τους τηγανίσουμε. Δεύτερη φορά. Ναι. Για να πάρουν χρυσαφή χρώμα και να γίνουν πιο τραγανοί. Αυτός είναι ο σκοπός μας βασικά, γι' αυτό το τηγανίζουμε δεύτερη φορά. Ναι. Για να γίνουν πιο τραγανοί. Και μετά θα κάνουμε μπλουμ. Στο σιρόπι. Το κρύο πλέον. Ναι. Είναι παγωμένο το σιρόπι μας. Κρύο. Ναι. Και εκεί θα πάθουν ένα μικρό σοκ. Πάμε, θα πέφτουν μέσα και θα τα βγάζουμε από το σιρόπι. Ναι. Και Με στο τη τέλος? μία. Ναι, θα τα ρίξουμε Ναι. και βλέπουμε. Και αυτά. Λοιπόν, παιδιά, τώρα αρχίζουμε τη δεύτερη τηγανιά των λουκουμάδων μας. Σωστά τα λέω, μπαμπά? Ναι, αγόρι μου, όπως νομίζεις εσύ. Ωραία. Αρχίζουμε τη δεύτερη τηγανιά για να παίρνουν το χρώμα και να γίνουν τραγανοί. Δοκιμάστε το κι εσείς άμα θέλετε. Αλλά θέλει κατευθείαν σε σιρόπι μετά. Αυτό, δοκιμάστε το κι εσείς για να δείτε άμα σας αρέσει τι θα. Παιδιά, τώρα έχουμε βάλει τους πρώτους λουκουμάδες Εκεί δείξε, ναι. Ναι, έχουμε βάλει τους... Κατσαρόλα με το καυτό λάδι. Ναι, αυτό. Πρώτη παρτίδα, ροδίζουνε. Ναι, Μια χαρά. αυτό. Και θα τα κάνουμε μπλου στο σιρόπι. Ναι, αυτό. Το πρόσωπός και εκεί δείξε μετά. Παιδιά, τώρα έχουμε βάλει τους πρώτους λουκουμάδες εδώ. Τους έχουμε βουτήξει στο σιρόπι και τους έχουμε βάλει Τέλει, εδώ πέρα. ναι. Ναι, Ήρθε και η μαμά και μας βοηθάει με το σιρόπι. ναι, μας βοηθάει. Αυτό, έχουν μείνει... Μαμά είναι με τη δεύτερη σπάλη. Ναι. Έχουν μείνει άλλοι λίγοι. Μισό να τους δείξω. Νάτι, λίγοι είναι. Αυτό. Τώρα τελειώνουνε. Να έχουν μείνει τρεις. Τρεις έχουν μείνει. Ωραία, τελειώσαμε. Τώρα το βουτάμε και τους τελευταίους στο σιρόπι. Εδώ. Και θα γίνουν έτσι. Αυτό, γεια. Παιδιά, τώρα αυτή είναι η τελευταία λουκουμάδες που τους βουτάμε στο σιρόπι. Ναι. Νάτι. Νομίζω έχουν πια αρκετό σιρόπι. Αυτό εδώ μου ξεφεύγει, αυτός εδώ ο μεγάλος. Ναι. Ήταν το τελευταίο, ο τελευταίος ο χυλός δηλαδή, Μμμ. που είχε μείνει στον μπολ και το έριξα άρον μέσα. Ναι, αυτό. Και την έχουν απορροφήσει πάρα πολύ. Εδώ είναι οι άλλοι λουκουμάδες που τους έχουμε βγάλει ήδη. Και μυρίζουν πολύ ωραία, μυρίζουν σιρόπι, όλα μας. Τέλος πάντων. Να, τώρα τα βγάζω ο μπαμπάς. Τα βάζω εδώ πέρα. Ωραία, το σιροπάκι το ωραίο. Να τη στάζουν σιρόπια. Έτσι, Είναι μια πολύ χαρά. ωραίο. Και η τελευταία, όχι. Έχει κι άλλους δύο. Κι άλλον έναν έχει. Εντάξει, τελειώσαμε. Ωραία. Λοιπόν, Ωραία. κλείνει και αυτό το δεύτερο επεισόδιο. Ναι, αυτοί ήταν οι λουκουμάδες. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Ναι, Έχουμε το τρίτο επεισόδιο που θα τους δοκιμάζουμε. δοκιμάσουμε. Ναι. Θα δούμε τι κάναμε. Τι κάναμε, κάναμε αριστούργημα ή μια βλακιούλα. Άρα. Θα δούμε τώρα. Γεια σας και τα λέμε στο τρίτο επεισόδιο. Bye.